Καλώς ήρθες στο κανάλι Μάθε και εσύ. Είμαι ο Θωμάς, είμαι μαθηματικός και σήμερα Παρασκευή και σήμερα η καλύτερη μέρα της εβδομάδας γιατί αρχίζει το Μάθε και εσύ χρονιά νούμερο 4. Με λίγο καθυστέρηση, υπολογίζαμε μέσα Σεπτέμβρη μαζί με τα σχολεία, μας πήγε μέσα Οκτώβρη. Θα μου πεις, πού είσαι ρε φίλε, σε περιμένουμε, μιλάμε και με τα μηνύματα μέσω των βίντεο που υπάρχουν ήδη και μου γράφετε και σας απαντάω και μιλάμε. Και συγγνώμη γιατί έκανα 2 παιδιά, καθυστέρησα και όλος να απαντήσω γιατί δεν μου τα έβγαζε. Τι κάνετε ρε παιδιά, ελπίζω να είσαστε καλά, να ξεκινήσει η χρονιά δυνατά. Είμαι εδώ, είμαι δυνατός, είμαι πίσω για εσάς και πάλι, να κάνουμε νέα βίντεο, να κάνουμε νέες ασκήσεις, να εξηγήσουμε νέα πράγματα σε όλα μου εσάς τα μαθητούδια, τα διαδικτυακά που σας πεθύμισα όλο αυτό το διάστημα. Άργησα περίπου 4 εβδομάδες να επιστρέψω, δηλαδή 1 μήνα περίπου. Ο λόγος ήταν γιατί έκανα κάτι αιματολογικές, μου βγήκε ότι είχα λίγο χολυστερίνη, μου βγήκε ότι είχα λίγο ζάχαρο, μου βγήκε γενικώς ότι δεν πολύ προσέχω τη διατροφή μου και τρώω βλακίες και καλά να πάθω. Οπότε λοιπόν τι έγινε, έπρεπε να δώσω λίγο χρόνο σε μένα, λίγο χρόνο σε αυτά που πρέπει να φρόζεξω να φάω, να κάνω γυμναστική. Αν το παρατήρησες, ναι, έχω χάσει και 6 κιλά, 7. Είπα να εμφανιστώ πιο αδύνατος με τη νέα σεζόν. Και τώρα που πέσαν όλα και είναι πάλι στα φυσιολογικά τους και μπορώ να δώσω λίγο παραπάνω χρόνο στη δουλειά μου και πάλι, λέω δεν επιστρέφω στα παιδάκια μου να ξαναδούμε τις ασκήσεις μας. Φέτος λοιπόν είναι η χρονιά Μάθε και εσύ 4 και με χαμηλή πλέον χολυστερίνη και χαμηλά ζάχαρα και όλα στα φυσιολογικά τους επίπεδα. Δεν μπορώ να σας πω ότι δεν μου λείπει ο γύρος βέβαια, αλλά κάνω υπομονή. Δεν ξέρω για πόσο. Κάπου μας αφήνει και ο γιατρός να φάμε. Αν δει ο γιατρός αυτό το βίντεο, γράψε γιατρέ μας από κάτω, αν μας αφήνει να τρώμε κανένα γυράκι που και που. Λοιπόν, ελπίζω να ξεκινήσει μια καλά για εσάς. Μου φαίνεται περίεργο και πάλι. Βάλαμε το φρέσκο λουλούδι, δεν ξέρω αν το πρόσεξες. Είναι ζωντανό. Παίζει να βγάλουμε κανένα μάτι φέτος, αλλά δεν πειράζει, γιατί είπα να βάλω κάτι διαφορετικό. Κοιτάξτε, είναι ήδη μέσα Οκτώβριο, οπότε σε κανένα μήνα, το πολύ 1 μήνα, θα υπάρχει και το λαμπάκι γύρω-γύρω, οπότε θα μορφύνει και άλλο το design μας, γιατί όπως ξέρετε, σε αυτό το κανάλι, σε αυτό το φροντιστήριο, σε αυτόν τον άνθρωπο που το λένε Θωμά, τα Χριστούγεννα έρχονται πολύ νωρίς. Και έτσι λοιπόν επιστρέφουμε δυνατά. Γράψτε μου από κάτω, ήδη έχω κάποια αιτήματα. Τι ασκήσεις θέλετε να δούμε, τι σας λείπει, τι χρειάζεστε, πού δυσκολεύεστε, τι κάνετε, πώς τα περνάτε, πώς ξεκίνησε αυτή η χρονιά. Για μας ξεκίνησε καλά, τα παιδιά εδώ που δουλεύουμε πηγαίνουν πολύ καλά, βάζουμε ασκησούλες, βάζουμε τεστάκια, τα γνωστά, τα ίδια παντελάκι μου, τα ίδια παντελή. Και όπως έλεγα και στα παιδιά που φεύγανε φοιτητές, λέω εσείς θα φύγετε και εμείς εδώ θα λέμε πάλι τι είναι το πεδίο ορισμού. Βέβαια τώρα είμαστε πολύ πιο κάτω, αλλά το είπαμε και αυτό στις αρχές του καλοκαιριού. Χαίρομαι πάρα πολύ που ξεκίνησε η χρονιά Μάθε και εσύ 4. Μου φαίνεται απίστευτο γιατί όταν ξεκίνησε το κανάλι δεν πίστευα ότι θα φτάναμε στη χρονιά 4. Έλεγα εντάξει, το κάνω 1 χρονιά, 2 χρονιές. Η αγάπη σας όμως, τα μηνύματά σας, η συμμετοχή, όλο αυτό που έχουμε δημιουργήσει, δεν μπορώ να σας περιγράψω ρε παιδιά πόσο δυνατό είναι. Θα ανεβάζουμε λοιπόν βιντεάκια, δεν ξέρω αν θα έχουμε τη συχνότητα την περσινή να είναι κάθε εβδομάδα. Αλλά κάνα Παρασκευή ή Παραπαρασκευή σίγουρα θα υπάρχουν βιντεάκια που να σας εξηγούν. Εννοείται μου γράφετε από κάτω τι θέλετε, ξέρετε, σας απαντάω. Σε απορίες. Μη μου αγχώνεστε, είμαστε παρέα και φέτος. Συγχαρητήρια σε όλους εσάς που γράψατε καλά και μου γράψατε ότι βοηθηθήκατε. Ρε παιδιά, πάρα πολύ χαίρομαι που μέσα από ένα 7 λεπτό, 10 λεπτό, 12 λεπτό, 5 λεπτό βίντεο κερδίζετε. Να ξέρετε κάτι, είστε πάρα πολύ έξυπνοι αν μπορείτε μέσα σε τόσο λίγο χρόνο να κερδίσετε μια ολόκληρη άσκηση και να τη γράψετε και όλες τις εξετάσεις. Να πω ότι αφιερώνω και αυτό το βίντεο στο μαθητή μου τον θεολόγο που εκείνος ήταν που μου λέει άντε, θα επιστρέψεις, όλα καλά εδώ οργανωθήκαμε, κάναμε πρέπει. Θεολόγοι είδες, στο είπα, έβγαλα την τσάντα με τα συνέργα, λέω Θεολόγοι έχεις δίκιο, έφτασε η εβδομάδα, πρέπει να γυρίσουμε. Γυρίσαμε. Καλή μας λοιπόν σχολική χρονιά, να περνάτε καλά, να προσέχετε τους εαυτούς σας και φυσικά να φάτε υγιεινά, να πιείτε, να βγείτε, να ξεκουραστείτε, να κοιμηθείτε και τα λέμε πρώτο Θεό στην επόμενη εβδομάδα με ένα μαθηματικό βίντεο και πάλι μαζί. Μάθε και εσύ νούμερο 4, καλώς ήρθες!